Γεια σας παιδιά, ο Minds εδώ. Σήμερα έχουμε Chirpy Bunny Challenge. Για όσους δεν το ξέρουν, παίρνεις ένα mass melon στο στόμα σου και ανά κάθε mass melon λες τη λέξη Chirpy Bunny. Ο τελευταίος που θα αντέξει να πει καθαρά τη λέξη Chirpy Bunny θα είναι και ο νικητής του κάθε γύρου. Θα παίξουμε 2 γύρους. Gaming βίντεο μάλλον θα ανέβει σε καμιά εβδομάδα. Ετοιμάζουμε Rocket League και FIFA, ένα από τα δύο. Αφήστε στα comments ποιο θέλετε και ας ξεκινήσουμε για το βίντεο. Κοιτάξτε και τι ζαχαρωτά έχουμε, στρουμφάκια. Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ πρώτας. Δεν πρέπει να τα καταπίνουμε, τα κρατάμε στο στόμα μας. Όποιος κλέβει θα τα φάει στη μάπα. Ναι ρε μαλάκα, να πληγώ κιόλας. Θα τα φάει στη μάπα, έστω και ένα καταπισμάκι θα μετράω, θα ανοίξω το στόμα σου να μετρήσω. Λοιπόν, πάμε. Chirpy Bunny. Chirpy Bunny. Με προφορά. Chirpy Bunny. Chirpy Bunny. Αυτό μας δύο μόνο. Θα πάω κανένα τέτοιο, σφράγγινο. Πάμε για Νάκη. Chirpy Bunny. Ας τα έφυγες. Chirpy Bunny. Μη λες τώρα ρε μαλάκα, δεν έχει προφορά τώρα. Συγγνώμη κιόλας. Τα μαγουλά μου είναι λες. Chirpy Bunny. Τα μαγουλά μας είναι λες και έχουμε μαγουλάδες. Chirpy Bunny. Πού θα πάει. Chirpy Bunny. Θα μου φύγουνε μωρόκο. Τι είναι να σου φύγει ρε κατούρεμα. Chirpy Bunny. Chirpy Bunny. Μείνω στο ρο. Σε ποιο είμαστε? Πέμπτο. Α, Μαλάκα. καλά που το είπες. Α, Αυτό είναι το 5ο λοιπόν. πούτσο. Chirpy Bunny. Να το πάω. Θα μου φύγει. Να σου πω τώρα, Chirpy Bunny. Nice. Λες και μας Άντε. έριξαν σφράγισμα είμαστε. Μη σας πω πως είστε. Chirpy Bunny. Κάθε Ο φορά που Mickey λέει- Mouse είναι. Όλο το στροφοχωριό μας στο κάθε φορά στόμα που λέει σας. Chirpy Bunny Γιώργος μαλάκα δεν μπορώ. Σκάσε γέλα την προφορά του. Μαλάκα μου. Το 6ο. Chirpy Bunny. Είναι και κλακ παιδιά. Chirpy Bunny. Δεν σου φύγαν τώρα. Στο έκτο μας το κάνω. Τι κάμερα μάνα έχουμε ρε μαλάκα. Έβδομο. Μαλάκα. Πίσω το... Chirpy Bunny. Μπράβο. Μαλάκα μην τους τελειώσουμε ποτέ. Chirpy Bunny. Μαλάκα, για να ξέρεις να το σπίτι. Μαλάκα. Chirpy Bunny. Τα τώρα τερεβινάκια, όχι μόνο. Κοίτα. Κοίτα. Ναι, μην τα πουλί δείχνεις. άσε. Δείξτε και ξαναβάλω τα μέσα και δείξα να μου. Αυτό είναι παρεπτόντως. Chirpy Bunny. Με μάλακα δεν είπα εγώ. Chirpy Bunny. Δεν μπορεί. Τελευταία προσπάθεια. Chirpy Bunny. Εντάξει. Chirpy Bunny. Μαλάκα το τρώει. Αυτός τα τρώει, Τα έφαγες. Τα... Μετά στο τέλος θα τα φτύσεις, Να δούμε πόσα είναι. Στο τέλος. Καταρχήν έχουν γίνει κομματάκια. Μαλάκα, σούτσε τα 10. 9. Ένα το. Περίμενε, συνήθω σωστή. Έλα. Τα αγουλάνε θα σκιστούνε. Γι' αυτό είμαι καμερά μου. Έλα χάσε. Χάσε.
Α, Μαλάκα. ω, Πρέπει να πάρεις ένα, πούστη. Κάνε τον να γελάσει. έλα. Για την νίκη. Τσέρπι μπάνι. Μαλάκα. Πρέπει να πιω νερό. Πρέπει, μαλάκα, εγώ θα έκανα μετό, ειλικρινά. Νικητή, κάνε μια δήλωση. Έτσι όπως είσαι. Έτσι όπως είσαι δεν λένε. Είμαι νικητής. Κλείστε το κόμμα. Γύρος, στο προηγούμενο case αυτός ο Φλόρος. Καμπιόνε! Και τώρα θα ξεκινήσει ο νικητής. Λοιπόν, πάμε. Τι είπαμε, λέω? Τσέρπι μπάνι. Τσέρπι μπάνι. Τσέρπι μπάνι. Τσέρπι μπάνι. Τι είπαμε να πω εδώ? No tactically. Τσέρπι μπάνι. Εγώ είμαι ρε. Άντε, άντε. Τσέρπι μπάνι. Στραμμότερος. Τσέρπι μπάνι στα μούτρα μου, οκ. Είναι εύκολο αυτό. Τσέρπι μπάνι. Ξύνεται ο Νίκος. Θέλω να μάγω λίγο γεμίσει. Ποιος είναι Νίκος? Τσέρπι μπάνι. Κοίτα easy peasy τώρα. Τσέρπι μπάνι. Τσέρπι μπάνι. Κάθομαι στο θρόνο μου εδώ. Σαν να είναι ρώσικο. Τσέρπι μπάνι. Τσέρπι μπάνι. Μόνο από το ένα μάγουλο έχω βάλει. Εγώ βάζω 2-2. Don't try this at home. Εμείς είμαστε επαγγελματίες. Τσέρπι μπάνι. Έχουμε κάνει σεμινάρια για να τραβήξουμε αυτό το βίντεο. Κάνουμε τουλάχιστον 10 χρόνια. Τσέρπι μπάνι. Είναι μεγάλα. Τσέρπι μπάνι, το ένα μάγουλο έχει μουδιάσει. Μαλάκα. Τσέρπι μπάνι. Σαν πίσω κουλτούρι. Τσέρπι μπάνι. Πάμε το άλλο μάγουλο. Έχει χρόνο να το άλλο. Τσέρπι μπάνι. GG. Τζάμπα μάγκες. Χάσαμε το μέτριο μου, πόσο έφεγες? 3. Στα 5 πρέπει να είμαστε. Ναι, 5 καλώς. 5. Αυτό ποιο είναι τώρα? Έκτα. Τσέρπι μπάνι. Να πάω. Θα φύγω να βουτάω, ανοίξε στο άλμα μου. Παρετήσου. Ναι, πολλά μαλάκα. Ρε παιδιά, αυτό είναι το 5ο. Το έκτο. Έκτο είναι. Έχω 4 από εδώ και 2 από εδώ. Α, ναι. Σωστή κατανομή κάνει. Τσέρπι μπάνι. GG. Κοίτα τα. Ένας εκτός. Disqualify. Άιντε. Έξινα. Μην το τράζε με λέω κόρφ, θα διάσει ο κόλλος. Εγώ έφαγα. Τσέρπι μπάνι. Το κατάκια μαλάκα. Εγώ είδα πόσα ήταν. Τσέρπι μπάνι. Να, τι, το έχει το ένα τυφί του κεφάλι μαλάκα. Οχ, χάμε τη γιούλα σου. Τι είσαι? Κάνουμε διαχωρισμό ποιος τρώει πιο πολύ κοινικά. Τσέρπι μπάνι. Μην τα μασάς ρε βλάκα. Μην το μασάς. Τσέρπι μπάνι. Δεν ακούω. Μάσα Αδεσδύο. Μην μασάς. Καλά. Πες το καλά. Το μασάς. Θα τα δούμε μετά, αυτά. Δεν μπορεί. Εδώ ρε βλάκα. Όπ, σταμάτησε. Ένα κόνι. Να δω μέχρι όσο μπορώ. Α, ναι.
Το στανιό σας μέσα γαμό. Άρα πες το. 2 λέξεις είναι. 2 λέξεις σε παρακαλώ. Δεν μπορεί. Ιτημένος και αυτός δεν με νοιάζει. Είναι παραπάνω. Ένα παραπάνω ήταν. Νικητής άρα. Όλοι! Μαλάκα. Φάω και ένα τώρα. Άρα να. Α, και ένα ο Να κάμεραμαν. φάμε. Πάλι Νίκο. Οπ, ευχαριστώ. Δώσε ένα ακόμα στο Τι είναι ρε μαλακά. Αναστάση με λέμε. Πες τσέρπι μπάνι με το ένα σωστό μαζί μαλάκα. Τσέρπι μπάνι. Ναι, φαντάσουμε άλλα 10 σωστά μαζί. Α, δεν με Λοιπόν, νοιάζει. αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe. Για τη μεγάλη προσπάθεια που κάναμε που κοντέψαμε να σκάσουμε στην Θα κάνουμε και κυριολεξία. άλλα challenges. Γράψτε στα σχόλια τι θέλετε. Είμαστε ανάμεσα σε. Εξήγησε με τα ακουστικά. Whisper challenge. Α, Whisper αυτό. challenge. Ναι. Θα κάνουμε και crossbar από ό,τι φαίνεται, αλλά μετά από καιρό. Γιατί τώρα έχουμε βγάλει Dizzy Penalty Challenge, το οποίο θα ανεβεί σε 1-2 μέρες κι αυτό. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Ως τότε, τα λέμε. Βίντεο είναι, έτσι.